Ναι. Προσοχή μεγάλη. Attention, s'il vous plaît. Λοιπόν, τι θα συμβεί στη συνέχεια, μετά τις διαφημίσεις? Λοιπόν, κατά τη διάρκεια των διαφημίσεων, σας παρακαλώ, ετοιμάστε, πάρτε ένα τραπέζι και αφαιρέστε από πάνω όλα τα αντικείμενα, διότι θα κάνω το τραπέζι να μετακινηθεί μέσα στο σαλόνι σας. Θα είναι καλύτερο να το κάνετε αυτό σε ένα πάτωμα χωρίς χαλί. Θα τα πούμε σε λίγο. Μάλιστα. Τι έχουν ακούσει οι από κάτω σήμερα στα διαμερίσματα. Γι' αυτό κάντε το όλοι για να μην έχετε παράπονο, έτσι. Για να μην το κάνουμε μόνο από πάνω. Πάμε για διαφημιστικά μηνύματα, αλλά πριν να ρωτήσω τον Γιούρι. Η μαγική λέξη είναι κουνήσου. 1, 2, 3. Να το πούμε, κουνήσου. 1, 2, 3 κουνήσου είναι. 1, 2, 3 κουνήσου. Θα το ξέρετε κύριε. Κινήσου. Sorry. 1, 2, 3 κινήσου. Σε λίγο μαζί. Μάλιστα. Λοιπόν, επιστρέψαμε και πάλι κοντά σας. Γιούρι, είσαι έτοιμος να ξεκινήσεις το πείραμα σου, το πείραμα που όλοι με αγωνία περιμένουμε? Και εδώ, αλλά και από το σπίτι. Είμαι απόλυτα έτοιμος. Άρα, και ελπίζω να δουλέψει. Πιστεύω ότι θα δουλέψει. Γιούρι, the stage is yours. Ευχαριστώ. Now, listen. Ακούστε. Στα τέλη του 18ου αιώνα, στην Βικτοριανή εποχή, όπου οι πνευματικές συνεδρίες ήταν πολύ συνηθισμένες, ένα φαινόμενο που έκανε την εμφάνισή του στην Αγγλία και την Αμερική ήταν εντελώς ανεξήγητο. Αυτό το φαινόμενο ήταν να μπορεί κάποιος να κινεί τραπέζια. Απόψε, για πρώτη φορά στην ελληνική τηλεόραση, θα προσπαθήσω να αναβιώσω το φαινόμενο αυτό ζωντανά, εδώ στη σκηνή. Αλλά ο πραγματικός στόχος μου είστε εσείς στο σπίτι. Και εσείς θα μπορέσετε να συμμετάσχετε. Λοιπόν, τώρα, βεβαιωθείτε ότι όταν το τραπέζι αρχίσει να κινείται, που θα γίνει σίγουρα αυτό, βεβαιωθείτε ότι δεν θα πέφτει πάνω σε άλλα έπιπλα στο σαλόνι. Αν δεν έχετε εύκαιρο τραπέζι, πάρτε μια καρέκλα. Θα δουλέψει και έτσι. Να έχετε έτοιμα τα κινητά και τις κάμερές σας για να τραβήξετε το τραπέζι που κινείται. Θα ήθελα όλους τους ωραίους μας καλεσμένους μαζί μου στη σκηνή. Εσύ κάτσε εδώ. Και εσύ. Χρειάζομαι ακόμα 8 άτομα από το κοινό. Παρακαλώ σηκώστε το χέρι όποιος θέλει να συμμετάσχει. Come up. Ελάτε πάνω. Stand here. Καθίστε εδώ. Here. Come on. Stand here. Καθίστε εδώ εσείς. Stand on the other side. Εσείς στην άλλη πλευρά. Stand here. You stand here. Εσείς εδώ. You stand there. I need more people. Χρειάζομαι περισσότερο κόσμο. Come on, raise your hands. Ελάτε, σηκώστε το χέρι. Okay, wait. Όπα, περίμενε. You come. Ελάτε. Quickly. Γρήγορα. Stand here. Stand there. And you stand here. Και εσείς εδώ. Okay. Λοιπόν. Now, everybody at home. Όλοι εσείς στο σπίτι. I hope you have it. Ελπίζω να έχετε έτοιμο το τραπέζι. If you follow Αν ακολουθήσετε τις οδηγίες μου and concentrate, και συγκεντρωθείτε, the energy η ενέργεια
που διαπερνά το σώμα σας θα κάνει το τραπέζι να κινηθεί μέσα στο δωμάτιό σας. Αν θέλετε να μετακινηθεί, θα κινηθεί. Τώρα ακολουθήστε αυτές τις οδηγίες. Όλοι εσείς εδώ, βάλτε τα χέρια σας πολύ απαλά στο πάνω μέρος του τραπεζιού, κοντά στις γωνίες. Ανοίξτε τα δάχτυλά σας και αγγίξτε. Αφήστε να αγγίξουν τα δάχτυλά σας και θα βάλω στο κέντρο κάθε τραπεζιού ένα σημείο Q. Αν στο σπίτι έχετε μια καρέκλα, βάλτε τα χέρια σας πάνω στο κάθισμα της καρέκλας. Με τον ίδιο τρόπο. Δεν χρειάζεστε 4 ανθρώπους. Μπορεί να δουλέψει με 1, 2 ή 3. Ίσως πάρει λίγο περισσότερο χρόνο. Τώρα όλοι εσείς πάνω στη σκηνή, ακούστε προσεκτικά. Ό,τι και αν συμβεί, μην πάρετε τα χέρια σας πάνω από το τραπέζι. Συγκεντρωθείτε όλοι στο κέντρο του τραπεζιού, στο Χ. Συγκεντρωθείτε. Ίσως να γίνει πολύ γρήγορα. Ίσως να αρχίσει να δονείτε το τραπέζι. Η ενέργεια στο σώμα σας διαπερνά το σώμα σας μέσα από τα χέρια σας και κάνει το τραπέζι να κινηθεί. 2, 3, κινήσου. Συγκεντρωθείτε στο τραπέζι. 1, 2, 3, κινήσου. Come on, concentrate on the X. They will start moving. Συγκεντρωθείτε στο X. 2, 3, κινήσου. Come on, yes, come on. Yes, come on, move. Ναι. Want it to move. Yes, want Πρέπει να it το to move. θέλετε για να μετακινηθεί. Come on. 1, 2, yes. 3, Να το. κινήσου. Κοιτάξτε. Not hard, don't put hard. Όχι δυνατά, απαλά. Please. Σας παρακαλώ. 2, 3, yes. Ναι. Good. Don't be Πολύ afraid, ωραία. don't be afraid. Μη φοβάστε. Come on, everybody at home. Όλοι εσείς στο σπίτι. 2, 3, κινήσου. Yes, it's going. Good. Να το. Κοιτάξτε. Good. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ελάτε. 1, 2, 3, κινήσου. Right. Τέλεια. Πολύ ωραία. Φεύγει τώρα αυτό, φεύγει. 1, come on. 1, 2, 3, κινήσου. I feel there's something special here. Αισθάνομαι ότι κάτι περίεργο συμβαίνει εδώ. Listen, I want you Ακούστε. to concentrate. Θέλω να It συγκεντρωθείτε. will start vibrating. Αρχίζει να δονείτε. Maybe it will even rise. Μπορεί και ακόμα και να ανέβει. Να σηκωθεί από τη σκηνή. 2, 3. Yes, come on. Ναι. Good. Κοιτάξτε. Look, it's going up. Κοιτάξτε το. 1, 2, 3, lift. Σηκώσου, απίστευτο. Okay, Κοιτάξτε το. Enough. Now listen, come. Αρκετά. If anything happened in your house, Αν συνέβη κάτι στο σπίτι σας, if anything happened in your house, αν συνέβη call κάτι στο us. I σπίτι just want σας, to show. πάρτε μας τηλέφωνο. Turn it around. Θέλω να There's σας nothing δείξω. here. Turn Ρίξτε it τα around. This ανάποδα. didn't move? No. If your table moved, Αν and you μετακινήθηκε το filmed τραπέζι it, σας και το call us τραβήξατε, and email us. πάρτε μας τηλέφωνο ή στείλτε μας ένα email. Christos, Χρήστο. Τι αισθάνθηκε? microphone. Το μικρόφωνο παρακαλώ. What did you feel? Πολύ Ingrid. έντονα. Πολύ έντονα. Το κουνήθηκε. Τρόμαξα. And you? Πολύ κινήθηκε. Πραγματικά κινήθηκε. Σηκώθηκε. Ναι, είναι απίστευτο. I mean, it went up. Ναι, Σηκώθηκε. συνέβη. Τι να πω. What did you feel? Really? Εσύ τι αισθάνθηκε? Εγώ δεν το πίστευα. Νόμιζα ότι θα πάει βόλτα, θα φύγει τελείως. Ευτυχώς δεν... Τι να πω, δεν μπορώ να μιλήσω. Πραγματικά ήταν εντυπωσιακό. Άνω κάτω θα κάνετε, γυαλιά καρφιά. Άρα περιμένουμε και από εσάς κυρίες και κύριοι, εάν έχετε καταγράψει κάτι να μας το στείλετε. Μπορείτε να κάτσετε κάτω αν θέλετε. Το κατάλαβω, όχι. Έχουμε ζωστήσει λίγο. Ήταν πολύ εντυπωσιακό. Γιούρι, βλέπω ότι πραγματικά αγωνίστηκες πολύ γι' αυτό και είχε αποτέλεσμα. Θα ήθελα να χειροκροτήσουμε όλοι το Γιούρι Γκέλλερ για την προσπάθεια που έκανε. Μπροστά στα μάτια μας το είδαμε, άσχετο με το πόσο καχύποπτος μπορεί να είναι κάποιος.
Το είδατε όλοι εδώ. Γιούρι, μπορείς να κάτσεις. 0-0 τελείωσε ο αγώνας. 0-0. Πηγαίνω στους καλεσμένους. Σας ακούω, τι λέτε. Όχι. Θα κάνει μηγαδάκι αυτό. Πώς έγινε. Προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε. Ναι. Α, έχετε μικρόφωνο, ναι. Έλα, πάρ' το. Λοιπόν, δεν θα μιλήσω, εσείς θα μιλήσετε. Έπαθα σοκ γιατί με τη σοκ δεν το περιμέναμε. Σε μια φάση σηκώθηκε, όντως. Ναι, σηκώθηκε, χοροπηδούσε. Σηκώθηκε. Μην έφυγε, θα μετά, αφού ήθελα να του πω, φύγε να γυρίσουμε αυτή τη μία, να σε πείσουν. Είναι συγκλονιστικό. Λοιπόν,